Γεια σας! Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα βαθύ θέμα, βαρύ για κάποιους, ουσιαστικό για όλους. Ουσιαστικά μας αφορά όλους. Θα πιάσουμε το θέμα του τι είναι και τι δεν είναι η ζωή και ποιο είναι το νόημα στην όλη διαδικασία. Τι καταλαβαίνουμε που ζούμε, για ποιο λόγο ζούμε. Αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορούμε να τα απαντήσουμε όλα. Κάποιες τοποθετήσεις θα γίνουν με αυτό το βίντεο. Αν θες, φτάνεις μέχρι το τέλος του βίντεο και μου λες και τη γνώμη σου. Πώς σου φαίνονται αυτά που θα ακούσεις σήμερα. Νομίζω ότι είναι προς την κατεύθυνση του να βοηθήσουν κάποιους από εσάς να ξεκαθαρίσουν λίγο το τοπίο. Εμπλέκονται πάρα πολύ οι τοποθετήσεις που έχει ο καθένας μας για το τι είναι η ζωή, οι θεωρήσεις ζωής. Εμπλέκονται πάρα πολύ με τα ψυχικά φαινόμενα, με ψυχικές αντιδράσεις, με άγχος, με κατάθλιψη, με γενικεύσεις που μπορεί να μας οδηγούν προς το κράτος φόβου, προς μια απογοήτευση και μια στεναχώρια, μια δυσφορική θέση μες στη ζωή. Οπότε έχει πολύ μεγάλη σημασία το πώς κάποιος καταλαβαίνει και στέκεται απέναντι στη ζωή και μέσα στη ζωή του. Και πώς διαπραγματεύεται ουσιαστικά με τον εαυτό του και μόνο με τον εαυτό του τη θέση του μες στη ζωή του. Τι είναι άραγε λοιπόν αυτή η ζωή, δηλαδή περί τίνος θέματος μιλάμε. Έτσι όπως καταλαβαίνω τα πράγματα και θα ήθελα, επαναλαμβάνω, τα σχόλιά σου στο πώς εσύ το βλέπεις, στο πώς εσένα σου φαίνεται, τι εσύ έχεις να αντιπαραβάλεις και όχι απαραίτητο ότι συμφωνείς, πώς εσύ στέκεσαι απέναντι στη ζωή και πώς την καταλαβαίνεις. Έτσι όπως καταλαβαίνω λοιπόν τη ζωή, είναι μια διαθεσιμότητα, είναι μια ευκαιρία, δεν είναι κάτι άλλο. Είναι μια ευκαιρία που μας δώσανε χωρίς να μας ρωτήσουν. Υπάρχει η έννοια της διαθεσιμότητας, της ευκαιρίας, υπάρχει και η έννοια της προσωρινότητας. Ερχόμαστε σε αυτόν τον πλανήτη, έχουμε τη διαδρομή μας, έχουμε την ευκαιρία να έχουμε τη διαδρομή μας, προσωποποιημένη κατά προτίμηση αυτή τη διαδρομή, δηλαδή με δικούς μας όρους θέλουμε να κατευθύνουμε τον εαυτό μας μέσα στη ζωή και πολλές φορές όταν δεν τα καταφέρνουμε προκύπτουν και αυτές τις ψυχικές αντιδράσεις που περιγράφουμε που είπαμε πριν από λίγο. Έχουμε λοιπόν μια ευκαιρία που μας δώσανε, για την οποία δεν συνενέσαμε, δεν αποφάσισε ποτέ κάποιο κύτταρο, κάποιο από τα γεννητικά κύτταρα των γονιών μας ότι θα ήθελε να πάει προς αυτή την κατεύθυνση. Οι γονείς αποφάσισαν να δώσουν ζωή σε κάποιον άνθρωπο και να είμαστε και εμείς στον πλανήτη. Γίνονται πάρα πολλά από την αρχή της σύλληψης μέχρι να φτάσουμε αυτή τη στιγμή να μιλάμε. Στη ζωή του καθενός έχουν γίνει πάρα πολλά. Έχουμε καταγραφεί πάρα πολλά, έχουμε περάσει από διάφορα στάδια, έχουμε ζήσει διάφορες περιόδους, ο καθένας έχει κατανοήσει, χωνέψει, επεξεργαστεί και εκτεθεί σε διαφορετικά δεδομένα και έχει μαζέψει ο καθένας πάρα πολλά σε αυτή τη διαδρομή του. Πολλές από αυτές τις καταχωρήσεις μπορεί να το έχουμε πει σε ένα προηγούμενο βίντεο, να τις έχουμε μάθει γιατί έχουν επαναληφθεί, να έχουμε εξάγει συμπεράσματα, να έχουμε διαμορφώσει μια αίσθηση και για το ποιοι είμαστε και για το τι είναι η ζωή. Αντιλαμβάνεσαι τώρα ότι σε μια τέτοια διαδικασία που ζούμε αρκετά χρόνια σε προστατευμένα πλαίσια με κάποιους ανθρώπους υπεύθυνους για μας, που παίρνουν αποφάσεις, που κάνουν επιλογές, που ρυθμίζουν σχεδόν τα πάντα και αναφέρουμε στα πρώτα χρόνια ζωής του καθενός μας, δημιουργούνται δεδομένα και δημιουργούνται θεωρήσεις, παγιώνονται αν θέλεις από πολύ νωρίς κάποιες καταχωρήσεις σε εμάς. Γιατί επαναλαμβάνονται, γιατί αυτή είναι η γνώμη κάποιων ανθρώπων, γιατί έτσι βλέπουν τα πράγματα. Και επηρεάζεται πάρα πολύ και για τον καθένα μας αυτή η θεώρηση ζωής κυρίως από τους ανθρώπους τους πυρηνικούς, από τι ανθρώπους είχε δίπλα του, είχε κοντά του, όχι ακριβώς είχε από πάνω του, γιατί αυτό ακούγεται λίγο politically incorrect. Απλά η δυναμική σίγουρα ήταν διαφορετική. Είναι η διαφορετική δυναμική ενός μικρού παιδιού σε σχέση με κάποιους γονείς. Ενώ είναι όλοι μέλη της ίδιας οικογένειας, οι γονείς είναι οι υπεύθυνοι, οι γονείς είναι οι μεγάλοι. Από τους γονείς έρχεται το σωστό και το λάθος, το ηθικό και το ανήθικο. Το τι ισχύει και το τι δεν ισχύει. Αντίστοιχα, ένα παιδί είναι πολύ νωρίς για να έχει κατασταλάξει σε δικές του τοποθετήσεις, να ξέρει προς τα πού να κινηθεί, να ξέρει τι είναι σημαντικό, να ξέρει τι να διεκδικήσει, να ξέρει καν ποιος ο ίδιος είναι. Οπότε σε αυτή τη θεώρηση ζωής που ο καθένας μας σχηματίζει, μια πολύ σημαντική παράμετρος είναι τι ανθρώπους και ειδικά τι πρώτους ανθρώπους συναντήσαμε. Γιατί από εκεί ξεκινάνε πάρα πολλά. Είναι πολύ εύλογο, πολύ αναμενόμενο, νομίζω έχει λογική και θα συμφωνούσες. Γράψε μου αν συμφωνείς παρεμπιπτόντως ή αν διαφωνείς.
ότι επηρεαζόμαστε πάρα πολύ από αυτούς τους πυρηνικούς ανθρώπους, τους ανθρώπους ειδικής βαρύτητας, μεγάλης σημασίας που έχουν για τον καθένα μας. Και διαμορφώνουμε λοιπόν μια διαδρομή που πάρα πολλά αρχικά κιόλας στάδια, αρχικές καταχωρήσεις δεν είναι επιλογής μας και πάνω σε αυτές δημιουργούν κάποιες καταχωρήσεις αυτά τα στάδια, κομμάτια μνήμης δηλαδή, επί των οποίων μετά και όντας ο καθένας μας επηρεασμένος από αυτά στα οποία έχει εκτεθεί, αυτά τα οποία τα θεωρεί δεδομένα, το πώς κάποιοι άλλοι άνθρωποι ουσιαστικά βλέπουν τα πράγματα, συνεχίζει μετά σαν προέφηβος αυτός ο μικρός άνθρωπος, μεγαλώνοντας, γίνεται έφηβος, γίνεται πρώιμος ενήλικας και συνεχίζει τη διαδρομή του. Ουσιαστικά, αν το λέγαμε έτσι πρακτικά, οργώνουν το χωράφι οι γονείς, επί του οποίου χωραφιού μετά εμείς κάνουμε διαχείριση. Και συνήθως δεν φεύγουμε και πάρα πολύ. Συνήθως, δεν θα έλεγε κάποιος συνήθως, αρκετές φορές δεν φεύγουμε μακριά από την περπατημένη. Από το πώς μας έχουν δείξει ότι ισχύουν τα πράγματα. Από το τι κάνουμε στη ζωή μας. Από το ποια είναι η ζωή. Κάναμε μια μεγάλη παρένθεση για την οικογένεια, γιατί η οικογένεια αποτελεί πηγή πολύ έντονης και πολύ σημαντικής πληροφορίας για τον καθένα. Αυτή δημιουργεί ένα έδαφος, επί το οποίο μετά χτίζουμε εμείς. Κάνουμε τις δικές μας παρεμβάσεις. Μερικές φορές κάνουμε και επανάσταση. Όχι όλοι και όχι σε όλα. Οπότε ας γυρίσουμε λίγο, αφού κάναμε την παρένθεση της οικογένειας, γιατί είναι σημαντική και γιατί συμμετέχει στο πώς ο καθένας καταλαβαίνει το τι είναι η ζωή, ας γυρίσουμε κατευθείαν στο θέμα μας. Η ζωή λοιπόν. Είπαμε είναι μια προσωρινή διαθεσιμότητα. Μια προσωρινή διαθεσιμότητα που μας κάνανε δώρο, για το οποίο είμαστε ευγνώμονες στους γονείς, αλλά επειδή είμαστε ευγνώμονες και επειδή δεν μας ρώτησε κανένας και επειδή δεν υπάρχει αυτή η ανταποδοτικότητα που χρειάζεται να γυρίσουμε κάτι πίσω γιατί απλά μας φέρανε στη ζωή, μπορούμε να επεξεργαστούμε και τις περίεργες πυρηνικές οικογένειες και έντονες συσχετήσεις που υπάρχουν σε αρκετά οικογενειακά περιβάλλοντα, κατά τα οποία και σύμφωνα με τα οποία οι απόγονοι κάτι χρωστάνε στους προγόνους, οι απόγονοι οφείλουν να ικανοποιήσουν τους προγόνους τους, οι πρόγονοι χρειάζεται να είναι ικανοποιημένοι από την πορεία των απογόνων και πολλά άλλα περίεργα, τα οποία παρεμπιπτόντως καθοδηγούν τους ανθρώπους, ενδεχομένως τους επηρεάζουν και πάρα πολύ κατά την έκβαση της ζωής τους, την πορεία της ζωής τους. Γιατί έχουν κάτι να δείξουν, γιατί έχουν κάποιους να ευχαριστήσουν. Πάμε λοιπόν στο ότι είναι μια προσωρινή διαθεσιμότητα για την οποία μας δώσανε, για την οποία είμαστε ευγνώμονες απέναντι σε συγκεκριμένους ανθρώπους που πήραν την πρωτοβουλία και μας φέραν εδώ πέρα. Η ίδια η ζωή, όπως είπαμε, είναι η διαθεσιμότητα, είναι μια ευκαιρία βασικά. Δεν είναι ούτε κάποιο στοίχημα με την επιτυχία, ούτε κάποια ειδική διαδικασία μέσα στην οποία πρέπει από το καλό να πηγαίνουμε στο καλύτερο, ούτε πάλι είναι μια διαδικασία στην οποία δεν επιτρέπεται να κάνουμε λάθη, δεν επιτρέπεται να έχουμε αποτυχίες, δεν επιτρέπεται να έχουμε τις δύσκολες στιγμές, τα σκαμπανεβάσματά μας. Ουσιαστικά, αν δεις και οπουδήποτε στη φύση, σπανίως μέχρι και πουθενά δεν θα βρεις καμία ευθεία γραμμή. Παντού θα βρεις διακυμάνσεις. Αν δηλαδή πλησιάσεις το οτιδήποτε μπορεί να σου φαίνεται ακόμα και ευθύ, θα δεις ότι υπάρχουν μικροδιακυμάνσεις. Αντίστοιχα είναι και η πορεία μας στη ζωή. Πάντα έχει μικροδιακυμάνσεις. Δεν μπορεί να είναι flat. Δεν μπορεί να είναι επιπεδωμένη. Γιατί αυτό είναι το αφύσικο. Πουθενά στη φύση δεν υπάρχει κάτι flat. Δηλαδή, πραγματικά είναι ιδιαίτερο σπάνιες οι εντοπίσεις και οι παρατηρήσεις ότι υπάρχει κάτι απλά επίπεδο. Παντού έχουμε διακυμάνσεις, παντού έχουμε εναλλαγές και έτσι περίπου είναι και η πορεία στη ζωή μας. Δεν έχουμε κάποιο ειδικό στοίχημα στη ζωή, κάτι ειδικό να πετύχουμε και δεν χρειάζεται να βάλουμε τον εαυτό μας στη διαδικασία, κάτι να χρωστάει σε εμάς, στους άλλους ή στην ίδια τη ζωή. Μπερδευόμαστε έτσι, δημιουργούμε απαιτήσεις, μπαίνουμε σε διαδικασίες που λειτουργούμε με χρωστούμενα, είτε χρωστούμενα που έχουμε εμείς απέναντι σε εμάς ή απέναντι και στον κόσμο όλο. Πολλές φορές μπαίνουμε και στη διαδικασία προκειμένου να απαντήσουμε στο πώς θα σταθούμε μέσα στη ζωή μας, να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με άλλους ανθρώπους, να κάνουμε αυτές τις εξωτερικές προτυποποιήσεις. Βλέπουμε πώς ζουν οι διπλανοί μας, βλέπουμε πώς ζει ο μέσος όρος στην κοινωνία γύρω μας, βλέπουμε πώς άνθρωποι απολαμβάνουν, με τι χαίρονται, τι διεκδικούν, τι σκέφτονται, πώς προσανατολίζονται και το αντιγράφουμε. Τις περισσότερες φορές το αντιγράφουμε, άλλες φορές πηγαίνουμε κατευθείαν από την αντίθετη πλευρά, απλά και μόνο για να είμαστε αντιδραστικοί, για να δηλώσουμε κι εμείς μια διαφορετικότητα, μια μοναδικότητα, γιατί δεν κάνουμε ό,τι κάνουμε. Και στις δύο περιπτώσεις ουσιαστικά οι άλλοι επιλέγουν για μας, που πάλι αυτό δεν είναι αξιοποίηση της θέσης μας μες στη ζωή. Εμείς θέλουμε ο εαυτός μας να είναι πρωταγωνιστής, ένας άνθρωπος που φιλοξενούμε μέσα μας, με τον οποίο μαζί μεγαλώνουμε, και το λέω έτσι περίεργα γιατί δεν είναι κανένας άλλος άνθρωπος. Εμείς μόνοι μας είμαστε. Και μεγαλώνουμε, εξελισσόμαστε, κάνουμε έκθεση, μαζεύουμε πάρα πολλά στοιχεία, γνωρίζουμε τον εαυτό μας, μαθαίνουμε τι είναι για μας, μαθαίνουμε τι είναι ταιριαστό, μαθαίνουμε και τι δεν μας ταιριάζει και τι δεν είμαστε και τι δεν κάνει για μας και τι είναι ανούσιο, άχρηστο, χωρίς καμία σημασία για μας.
Αυτός είναι ο εαυτός μας και είναι ο μόνος δεδομένος, ο οποίος θέλουμε αυτή τη διαθεσιμότητα, τη ζωή, να την απολαύσει. Οι βασικοί άξονες που πάντα κοιτάμε όταν προσπαθούμε να δούμε λίγο πού βρίσκεται κάποιος μες στη ζωή του και όταν σχολιάζουμε αυτή την περίφημη λειτουργικότητα, πώς κάποιος καταφέρει να είναι λειτουργικός, είναι η ασφάλεια, βασικός άξονας, η οποία κουμπάει και χαϊδεύει αυτό που λέμε επιβίωση, πώς κάποιος είναι επιβιώσιμος, πώς κάποιος καταφέρνει να ζήσει σήμερα, και η διαβίωση που κουμπάει το επίπεδο της ικανοποίησης. Άρα έχουμε από τη μία την ασφάλεια που είναι ουσιαστικά η επιβίωση και από την άλλη την ικανοποίηση, η οποία ουσιαστικά είναι η διαβίωση. Δηλαδή, με άλλα λόγια, στοίχημά μας είναι να ζήσουμε και μεγάλο, πολύ σημαντικό πεδίο μετά είναι και το πώς θα ζήσουμε. Δεν είναι μόνο το να ζήσουμε, ενδεχομένως έχουμε λίγο περισσότερο μυαλό για να αρκούμαστε απλά με το ότι ζούμε. Αν θέλεις τώρα και αν κάποιος τα έχει καταφέρει με αυτά τα δύο πεδία, μπορεί να ψάξει να νοηματοδοτήσει και το χρόνο του και την ύπαρξή του και την ίδια του τη ζωή. Αλλά αν θέλεις αυτό, ας το βάλουμε σαν ένα έξτρα του δεύτερου πεδίου της διαβίωσης ή σαν ένα ξεχωριστό τρίτο πεδίο που κάποιος ψάχνει την νοηματοδότηση. Αυτό που λένε αρκετοί, γιατί ήρθα στη ζωή. Βασικά δεν ήρθαμε για κάποιον ειδικό λόγο και είναι και λίγο περίεργο κάποιος να ψάξει με το ζόρι να βρει κάποιον ειδικό λόγο. Κάνουμε προσανατολισμούς, κατευθύνουμε τον εαυτό μας με στη ζωή μας. Θέλουμε αυτό να έχει κάποιο νόημα για μας. Είπαμε ότι το στοίχημα είναι η εκμετάλλευση, η αξιοποίηση μιας ευκαιρίας. Δεν έχουμε ούτε στοίχημα με την επιτυχία, ούτε στοίχημα με κάτι απόλυτο, ούτε με κάτι τέλειο, ούτε με κάτι ξένο όπως είναι αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε ένα δώρο που μας κάνανε, γιατί έτσι θέλουμε να αντιληφθούμε τη θέση, την ίδια μας τη ζωή. Είναι ένα δώρο που μας κάνανε γιατί μας δώσαν μια ευκαιρία. Με αυτό το δώρο, επειδή μας κάνανε δώρο, όπως κάνουμε και στα μικρά παιδιά ένα δώρο, το μικρό παιδί, όταν του κάνεις δώρο, δεν σου χρωστάει κάτι. Έτσι δεν χρωστάμε κι εμείς κάτι σε κανέναν. Ουσιαστικά θέλουμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό, να το αξιοποιήσουμε. Και πώς το αξιοποιούμε, όταν δίνουμε την ευκαιρία στον εαυτό μας να αξιοποιήσουμε τη διαθεσιμότητα, αυτή την ευκαιρία. Το χρόνο μας, την ενέργειά μας, τον προσανατολισμό μας. Οι επιλογές μας θέλουμε να είναι συντονισμένες και η ζωή, αυτά που βάζουμε μέσα στη ζωή μας, να είναι συντονισμένα με αυτά που χρειαζόμαστε. Θέλουμε να ικανοποιήσουμε ανάγκες ασφάλειας και ικανοποίησης. Και τι μπορούμε να κάνουμε για αυτά, να αξιοποιήσουμε το δυναμικό μας. Γιατί βασικά δεν μπορούμε να φτάσουμε πιο μακριά από εκεί που φτάνουν τα χέρια μας. Θέλουμε να εκθέσουμε τον εαυτό μας, να δούμε και ποιοι είμαστε. Γιατί μέσα από την έκθεση μαθαίνουμε και ποιοι είμαστε και να αξιοποιήσουμε ευκαιρίες. Σκοπός μας είναι, είπαμε, να αξιοποιήσουμε μια ευκαιρία, μια διαθεσιμότητα, χωρίς απαραίτητα αυτό να πηγαίνει κάπου. Ο καθένας βρίσκει τη διαδρομή του, ο καθένας βρίσκει την κατεύθυνσή του, τον προσανατολισμό του, με βάση το τι του δίνει κάποιες απαντήσεις. Το πώς νιώθει βολεμένος, ικανοποιημένος μες στη ζωή του. Με όρους ασφάλειας, ικανοποίησης, αυθές και νοηματοδότησης. Δεν χρωστάμε κάτι σε κάποιον. Είναι πολύ εύκολο να επηρεαστούμε και να αρπάξουμε από οπουδήποτε γύρω μας το πώς οι άλλοι άνθρωποι βλέπουν το οτιδήποτε. Μπερδευόμαστε πάρα πολύ με το τι είναι η ζωή και το ποια μπορεί να είναι η θέση μας μέσα στη ζωή. Πάρα πολλές φορές αγχωνόμαστε και δεν προλαβαίνουμε να σκεφτούμε πώς θα διαχειριστούμε τον εαυτό μας στη ζωή μας. Προσπαθούμε από την πλευρά μας να ξεκαθαρίσουμε το τοπίο και πώς μπορεί να γίνει αυτό, ποιος τρόπος είναι ο πιο προφανής, ο εαυτός μας, ένας μόνο άνθρωπος, να πάρει τον πρώτο λόγο. Να μας πει προς τα πού θέλουμε να κινηθούμε, τι έχει νόημα για μας, χωρίς απαραίτητα κάτι να χρειάζεται να γυρίσουμε πίσω σε οποιονδήποτε. Το να διεκδικήσουμε το καλό για μας δεν είναι ποτέ κακό για κανέναν άλλον άνθρωπο, εκτός αν κλέψουμε το καλό του για να το κάνουμε δικό μας. Σε κάθε άλλη περίπτωση, προσπαθούμε να βολέψουμε τον εαυτό μας μες στη ζωή μας. Είναι τεράστιο θέμα η ζωή. Θα επανέλθουμε σίγουρα με επόμενο βίντεο. Αν θες, κάνε την εγγραφή σου στο κανάλι, γράψου και στις ενημερώσεις για να μένεις ενημερωμένος για ό,τι καινούργιο μπορεί να βγει από εδώ. Υποστηρικτικό στην όλη διαδικασία θα είναι να συνδράμεις και εσύ με αυτόν τον τρόπο στο κανάλι. Τα σχόλιά σου τα περιμένω. Ελπίζω να έχεις κάτι να πεις για το τι είναι και τι δεν είναι η ζωή και πώς σου φάνηκαν αυτά που άκουσες. Και είμαστε σε επαφή. Γεια σας.